time, space, δίνουμε ένα χώρο, χρόνο, to listen to what comes from within, για να ακούσουμε τι έρχεται από μέσα. Η έννοια του να είμαστε μαζί μας φέρνει κοντά με ένα διαφορετικό τρόπο και το retreat μας φέρνει αυτή την κοντινότητα. Νομίζω ότι αυτό το retreat ταιριάζει σε μια γυναίκα που θέλει να συνδεθεί με άλλες γυναίκες. Ήταν πολύ μεγάλη επιθυμία να συμμετέχω στο σεμινάριο αυτό που είχε να κάνει με τη φιλική ενέργεια και αυτό το θέμα με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Και με ενδιαφέρει τώρα γιατί είμαι σε μια ηλικία, είμαι 70 ετών και η θηλυκότητά μου περνάει μια κρίση. Κατά πόσο μπορώ να είμαι και στα 70 μια γυναίκα θηλυκή. Μ' άρεσε πάρα πολύ που είμαστε διαφορετικές ηλικίες. Αυτός είναι κύκλος φοβερός, πιστεύω. Η αγνότητα, η πορεία της ζωής, στη συνέχεια, η σοφία, δηλαδή όλα. Αλλά μας έχει ενώσει όλο αυτό το κύκλο ένα πράγμα. Ότι είμαστε γυναίκες, όμορφες γυναίκες, γιατί κάθε μέρα έβλεπα όπως έλαβαν όλες. So beautiful. Swim in the Mediterranean Sea. It's been such a gift. I think that in the beginning I was nervous that maybe I was the only person that spoke English, but it's been a very accommodating environment. It's been so beautiful to be surrounded by Greeks, feel the energy, hear the language, laugh, taste the food, listen to the songs. Η γλυκύτατη Μαρία που μας καθοδήγησε σε ένα ταξίδι μέσα από τις Ελληνίδες θεότητες σαν αρχέτυπα, να συναντήσουμε τη γυναίκα μέσα μας, τη μητέρα γυναίκα, την κόρη γυναίκα, την ερωτική γυναίκα. Η αιστεία, το κύριο της χαρακτηριστικό, the main characteristic, is that she was whole in herself. Το μεγαλύτερο μου ενδιαφέρον είναι να δημιουργήσω ένα χώρο για τις γυναίκες που να μπορέσουν να έρθουν σε επαφή με τον εαυτό τους, αλλά και με τη δημιουργικότητά τους. Με το σώμα τους, με τα συναισθήματά τους, αλλά η έκφραση αυτών να είναι περισσότερο μέσα από άλλες γλώσσες. Ο τρόπος που η τέχνη με αποσπά από το νου και τη σκέψη για μένα είναι ευεργετικός.